Hello guys, είμαι ο Μάρκ και σήμερα θα σας πω κάτι πράγματα για το κανάλι. Λοιπόν, πρώτον που δεν βγάζω βίντεο είναι επειδή τι και καλά ετοιμάζω μια ταινία Lego Minecraft ταινία. Δεν, εντάξει, 20 λεπτών δεν το προσπάθησα για μια ώρα. Και ναι, γι' αυτό δεν κάνω βίντεο, ετοιμάζω τόση ώρα αυτό εδώ, ακόμη δεν το τελείωσα για παράδειγμα. Είπα να κάνω ένα βίντεο να τα πω και δεν μπορούσα να ανεβάσω βίντεο επειδή η νέα μου πήρα ένα edit που λέγεται Viva Video, φυσικά θα το ξέρετε κάποιοι. Δεν δούλευε και δεν μπορούσα να, μου λέγε να πληρώσω για να ανεβάσω βίντεο, κάτι τέτοια μου λέγε και δεν μπορούσα. Οπότε θα ανεβάζω το Filmora Go που είναι κάποια νομίζω καλύτερη στο edit. Δεν ξέρω τι φάση. Και ναι ρε φίλε. Και ποιοι συμμετέχουν μέσα στην ταινία. Σούτα. Έλα. Τέρας. Το Witherstorm. Το The Witherstorm. Ακόμη έχω πάρα πολύ, πρέπει να βάλω και τίτλους και τέτοια γιατί... Και αυτός είναι ο παίχτης Enderman. Ναι. Και μισό λεπτάκι αυτό. Λοιπόν εσύ. Για πες κάτι στην κάμερα. Ο Μιχάλης είναι ηλίθιος. Δηλαδή εσύ είσαι εγώ και εγώ εσύ. Τότε είμαι και εγώ πιο έξυπνος. Εγώ πάντως είμαι πιο έξυπνος. Είμαστε. Ναι, και ναι. Τι να κάνουμε, δεν μπορώ να σας αφήσω έτσι, χωρίς διασκέδαση. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε, τι να κάνουμε ρε παιδάκια. Κόλπα με fidget spinner, γιατί όχι. Αν είχα και το άλλο. Κόλπα με fidget spinner. Αυτά φαίνονται τα views παιδάκια μου. Λοιπόν έφερα αυτό εδώ, το έχω βγάλει τα παιδιά, το έχω μόνο δύο, τα άλλα το ένα άλλο. Το πρώτο είναι να το στηρέσεις στο δάχτυλό σου. Το δεύτερο, το βάλεις στη μύτη και να κάτσει κάπως. Ελπίζω να βλέπατε. Το επόμενο το στερέσετε με αυτό. Είμαι βλάκας, είμαι κόλλος. Λοιπόν, στον τονέρ fidget spinner. Που θα γυρνάει με την καμία. Για κάποιο λόγο. Δεν μπορώ, θέλω να fidget spinner. Θέλεις σφαίρες, το nerf, πες nerf με το φίλο σου και δεν έχεις άλλες σφαίρες. Πρέπει να έχεις το super fidget spinner. Και το Lego fidget spinner. Ναι, σούπερ τέλεια. Κάτσε ρε φίλε. Και ναι guys, αυτό ήταν το βίντεο γιατί δεν ξέρω τι κάνω καν σε αυτό το βίντεο. Και ναι καλά, μη σε επόμενο βίντεο και γεια σας και χαρά, κάντε μου και sub και βλακές και μπλα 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 μπλα. Εντάξει, γεια.